Για πάμε στην Ουάσιγκτον και τον Μιχάλη Ιγναντίου να δούμε τις πρώτες αντιδράσεις, να δούμε ποιος είναι ο αντίκτυπος αυτής της δεύτερης απόπειρας μέσα σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα κατά του πρώην Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών. Απίστευτα πράγματα, Μιχάλη. Ο ίδιος στην πρώτη δημόσια αντίδραση, είδα πριν από λίγο, επαναλαμβάνει το fight. Fight στον Κίβο. Ναι, ναι. Σία, καλησπέρα από την Ουάσιγκτον. Το επιτελείο του κ. Τραμπ ήδη εκμεταλλεύεται στο έπακρο την απόπειρα δολοφονίας και τις σχέσεις του υπόπτου με το Κίεβο, διότι η πραγματικότητα είναι αυτή. Είχε αναμειχθεί και στη στρατιωτική ενίσχυση της Ουκρανίας, όχι μόνο στην ανθρωπιστική. Εκμεταλλεύεται λοιπόν την απόπειρα και λογικό είναι, ο καθένας στη θέση του πιστεύω το ίδιο θα έκανε, διότι αποδεικνύεται ένα καλό εργαλείο αυτό, αν θέλεις, που θα μπορούσε να αλλάξει το πολιτικό σκηνικό για να σταματήσει η υποχώρηση του κ. Τραμπ στις δημοσκοπήσεις. Μέχρι πριν από την απόπειρα, βλέπαμε μια σταθερή άνοδο της Κάμαλα Χάρις μετά την καλή της εμφάνιση στο debate και τη διπλή υποστήριξη της Taylor Swift. Πριν από την απόπειρα, ο κ. Τραμπ, που παραπονιέται τώρα για το μίσος των δημοκρατικών, ανακοίνωσε και αυτός ότι τη μισή, αυτή τη λέξη χρησιμοποίησε για την τραγουδίστρια, που θα μπορούσε να εκλειφθεί ως κάλεσμα στους οπαδούς του για να την αντιμετωπίσουν. Ναι. Σημειώθηκε ήδη αύξηση στο αριθμό των μελών της ασφαλειάς της. Σία παρατηρείται ήδη μια μεγάλη σκλήρυνση της ρητορικής του πρώην Προέδρου και των συνεργατών του. Δείχνουν τη σημερινή αντιπρόεδρο ως υπεύθυνη για τις δύο απόπειρες εναντίον του, κάτι που δεν ισχύει βέβαια. Ισχυρίζονται ότι αυτή η έκκληση που κάνει συνέχεια για να προστατευτεί η δημοκρατία στην Αμερική είναι αυτή που όπλησε το δράστη της επίθεσης και στην Πενσιλβάνια και της χθεσινής απαράδεκτης ενέργειας εναντίον του κ. Τραμπ που σχεδίαζε ο ύποπτος αυτός. Είναι λογικό να υποστηρίξει κανείς ότι οι οπαδοί του κ. Τραμπ συσπυρώνονται γύρω του με έντονο τρόπο πια. Το βλέπει κανείς στα κοινωνικά δίκτυα και με μεγαλύτερο φανατισμό. Και ήδη κυκλοφορούν, όπως είπες και εσύ, νέες θεωρίες συνωμοσίας, αν και τα κίνητρα είναι ήδη γνωστά. Είναι ο πόλεμος στην Ουκρανία, είναι η υποψία ότι αν εκλεγεί ο κ. Τραμπ θα την παραδώσει η δήθεν την Ουκρανία στον Βλαδιμίρ Πούτιν. Ναι. Από τη στιγμή που ξεκινούν να κυκλοφορούν οι φήμες, ουδείς μπορεί να τις σταματήσει η ΣΥΑ. Πάντως, μολύνεται έτι περαιτέρω η πολιτική ατμόσφαιρα. Λίγες μέρες πια πριν από τις εκλογές, αγριεύουν πάρα πολύ τα πράγματα και να δούμε μέχρι πού θα φτάσει η ένταση. Πριν συνεχίσουμε να σου πω ότι μόλις με ενημερώνουν από το κοντρόλ ότι δόθηκε αυτή τη στιγμή στη δημοσιότητα η στιγμή της σύλληψης του δράστη. Είναι τα πλάνα που βλέπουμε. Για να ακούσουμε. Να έχουμε και ήχο. Λοιπόν, είναι από την κάμερα που φέρει πάνω στην εξάρτησή του ο αστυνομικός και βλέπουμε εδώ τη στιγμή ακριβώς που του περνάνε τις χειροπέδες, τον συλλαμβάνουν. Λοιπόν, και βλέπουμε την επανάληψη αυτών των πλάνων. Λοιπόν, Μιχάλη, υπάρχουν εκ νέου ερωτήματα για τα μέτρα ασφαλείας γύρω από τον πρώην Πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Είναι κάτι που είδαμε πολύ έντονα στην πρώτη απόπειρα εναντίον του. Αυτή τη φορά είναι το ίδιο. Ναι. Κοίταξε, μέχρι εχθές τα μέτρα ασφαλείας ήταν, θα έλεγα, καλά, αλλά όχι ικανά για την περίπτωση του γηπέδου γκολφ του κυρίου Τραμπ. Εκεί χρειάζεσαι ολόκληρο στρατό να το προστατεύσεις. Είναι τεράστια αυτή η έκταση. Ο πρόεδρος Μπάιντεν πριν από λίγο, πριν αναχωρήσει από την Ουάσιγκτον, είπε ότι πρέπει να ενταθούν και άλλο τα μέτρα ασφαλείας. Βέβαια, είναι θλιβερό να συμβαίνουν στην Αμερική δύο απόπειρες σε δύο μήνες. Σε δύο μήνες. Υποψήφιο πρόεδρο. Εναντίον. Κάτι πάει στραβά. Βεβαίως. Εναντίον ενός πρώην Προέδρου και Προεδρικού Υποψηφίου. Η Αμερική μέσω αυτής της υπηρεσίας που έχουν τη γνωστή, τη γνωρίζει, στη NSA, παρακολουθεί όλο τον κόσμο. Το έχουν παραδεχτεί. Παρακολουθούν δισεκατομμύρια ανθρώπους. Αλλά δεν γνωρίζει αυτή η φοβερή και τρομηρή υπηρεσία τι συμβαίνει μέσα στο σπίτι. Εκεί υπάρχει ένα θέμα. Είναι προφανές αυτό. Τέλος, Μιχάλη, έχουν ξεκινήσει οι δημοσκοπήσεις για να δούμε και πρακτικά τι θα γράψουν τα κοντέρ από εδώ και πέρα. Έτσι.
Πληροφορηθήκαμε ότι ξεκίνησαν ήδη οι δημοσκοπήσεις και από τις δύο εκστρατείες και από τα σοβαρά μέσα ενημέρωσης. Άρα μέχρι την Τετάρτη υπολογίζουμε. Μάλιστα. Θα έχουμε καθαρή εικόνα για την επίδραση της απόπειρας. Θα σου πω και κλείνω ότι την προηγούμενη φορά καλύφθηκαν τα όποια κέρδη του κυρίου Τραμπ, τον Ιούλιο λέω έτσι, ναι, από το συνέδριο το δημοκρατικό που ακολούθησε. Το επιτελείο της κυρίας Χάρης προσπαθεί να επιλέξει τον καλύτερο τρόπο απάντησης στους ισχυρισμούς των αντιπάλων της, ότι η ρητορική της ευθύνεται για την απόπειρα. Για να είμαστε δίκαιοι, είπαμε, άλλα είναι τα κίνητρα του δράστη. Αυτά. Λοιπόν, τα έχουμε δει όλα σε αυτή την προεκλογική εκστρατεία. Να δούμε τι άλλο μας επιφυλάσσουν αυτές τις τελευταίες μέρες. Ευχαριστούμε πολύ, Μιχάλη. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και εγγραφή στο κανάλι. Για να λαμβάνετε πρώτοι τις ειδοποιήσεις για νέα βίντεο, πατήστε και το καμπανάκι. Σας ευχαριστούμε θερμώς για την υποστήριξη.